Ξύπνα, άκουσα λοιπόν μια φωνή. Κηρύχθηκε λέει πόλεμος ολόκληρη τη γη. Και πριν προλάβω να καταλάβω τι ακριβώς έχει συμβεί, ο ήχος μιας ειρήνας από το μας πάει τη σιωπή. Τώρα επικρατεί το κάος, βλέπω πράξεις ιστερίας. Η πραγματικότητα τώρα μοιάζει με ταινία επιστημονικής φαντασίας. Πυρηνική κόλαση παντού από φωνές απελπισμένες. Όλοι τώρα ψάχνουν να κρυφτούν μέσα σε πόλεις γκρεμισμένες. Δικιαστικές εικόνες, ματαιοί λοιπόν όλοι οι αγώνες. Πώς θα μείνει ο ζωντανός και πώς θα τρέξω είναι οι μόνες σκέψεις. Μα τα ψάχνεις τρόπο να ξεμπλέξεις. Θα μπλέξεις, αρκείς το παρελθόν να ανατρέξεις. Θα πέσεις από τα σύννεφα τα γεγονότα αν συνδέσεις. Ξεκάθαρες συμπλέψεις, γι' αυτό πρέπει να χωνέψεις. Η δίψα για εξουσία πίσω από όλες τις υποσχέσεις. Του διάβολος να γελά, που το παιχνίδι του και εσύ θα παίξεις. Η απειλή είναι κοντά, πολύ κοντά. Σε λίγο θα φανεί. Μα θα είναι πια αργά, σου λέω. Μη ψάχνεις αφορμή. Μα αύριο το παιχνίδι και δεν έχει νικητή. Η απειλή, η απειλή, η απειλή είναι κοντά, πολύ κοντά. Σε λίγο θα φανεί. Μα θα είναι πια αργά, σου λέω. Μη ψάχνεις αφορμή. Μα αύριο το παιχνίδι και δεν έχει νικητή. Η απειλή, η απειλή. Κάνει ούτω θάνατος σκηνικό σε όλο τον πλανήτη. Κανείς λέει φανταζόταν ποτέ ότι θα ζούσε τέτοια φρίκη. Με τα ίδια του τα μάτια, φίλοι και γνωστοί όλοι κομμάτια. Ακόμα και αυτοί που κάποτε ζούσαν σε παλάτια κλείνοντας τα νήματα. Ο θάνατος όμως δεν εξαγοράζεται με χρήματα. Δεν κάνει διάκριση, δεν λειτουργεί με τέτοια συστήματα. Βλέπεις του πολέμου την παρεκτροπή. Δεν υπάρχει τέλος, δεν υπάρχει αρχή. Δεν υπάρχουν πατριώτες ούτε θύμα. Μόνο δυο ομάδες νεκροί και ζωντανοί. Η αλήθεια είναι αυτή. Βλέπεις τη μοίρα των νεκρών στην πραγματικότητα. Κανείς δεν ξέρει, μα γι' αυτό που θα επιζήσει είναι αυτό να υποφέρει. Βλέπω λοιπόν κάποιον να τριγυρνάει άσκοπα μες στα σεντρίνια του θανάτου ή οσμή. Να προσελκύει όλα τα γκρίνια. Τώρα τρέχει να ξεφύγει, μα παγιδεύεται στη σκέψη. Για ποιον λόγο να τρέξει, να σωθεί, για ποιον να αντέξει. Κάτοντας το όπλο στο χέρι υπάρχει λέει μόνο ένας τρόπος. Και όλα τότε ησυχάζουν, μόλις ακούγεται ο κρότος.